Κύριε Μακρύ, ξεκίνησε το Cup του Άγιαξ σήμερα. Πέστε μας πώς βλέπετε τα πράγματα. Ξεκινήσαμε με μεγάλη οργανωτική επιτυχία. Το πρόγραμμα ξεκίνησε κανονικά στο χρόνο που είχε προκαθοριστεί. Όλες οι διαδικασίες πήγαν υπέροχα. Οι Ολλανδοί είναι κατενθουσιασμένοι και με τις εγκαταστάσεις αλλά και με την οργάνωση του ΚΑΜ. Αυτό που περιμένουν με αγωνία είναι να δουν λίγο το επίπεδο των Ελλήνων ποδοσφαιριστών. Να ξέρετε ότι καταγράφονται τα πάντα και η αξιολόγηση των ανθρώπων που συμμετέχουν αλλά και των αθλητών ποδοσφαιριστών. Είμαστε πολύ ευχαριστημένοι με την προσέλευση των αθλητών. Ο αριθμός για το πρώτο πενθήμερο έχει καλυφθεί. Έχουν μείνει κάποιες λίγες θέσεις για το δεύτερο πενθήμερο. Είναι μια εκδήλωση η οποία πήγε υπέρ του δέοντος καλά και είμαστε απόλυτα ευχαριστημένοι σε σχέση με τη λειτουργία της. Μπορούν τώρα να δηλώνουν κάποια παιδιά για το δεύτερο πενθήμερο από 6 μέχρι 10 από ό,τι ξέρω είναι. Ακριβώς. Υπάρχει ένας συγκεκριμένος αριθμός γύρω στις 18 θέσεις οι οποίες είναι κενές σε συγκεκριμένες ηλικίες για το δεύτερο πενθήμερο. Είναι αρκετά παιδιά που θα μείνουν και όλο το δεκαήμερο. Και αυτά σίγουρα ευελπιστούμε ότι θα παραμείνουν και από τα ίδια παιδιά από το πρώτο πενθήμερο που θα τους δοθεί η δυνατότητα να παραμείνουν και στο δεύτερο πενθήμερο. Από ό,τι βλέπουμε όλοι οι Ολλανδοί προπονητές είναι εδώ με επικεφαλή τον κύριο Μιούρερ. Ακριβώς. Είναι εδώ οι προπονητές, όπως είχαμε συμφωνήσει, κάναμε ένα πολύ μεγάλο meeting, τους εξηγήσαμε λίγο το τι προσδοκάμε εμείς και τι προσδοκάνε για τα παιδιά. Θα είναι μια πολύ μεγάλη εμπειρία για αυτούς να δοκιμαστούν, να προπονηθούν με ένα πρόγραμμα Άγιαξ. Είναι λίγο διαφορετικό, είναι μια φιλοσοφία συγκεκριμένη, είναι η καλύτερη φιλοσοφία ποδοσφαιρική για νέους αθλητές στον κόσμο και όλοι περιμένουμε με αγωνία να μάθουμε μέσα από αυτή τη διαδικασία, γιατί το ποδόσφαιρο δεν τελειώνει, το μαθαίνουμε όλοι μας συνέχεια. Και συνέχεια βλέπουμε καινούργια πράγματα. Είδαμε τον κύριο Μιούρερ προηγουμένως να σημειώνει στο μπλοκάκι του. Γυρνάει όλα τα τμήματα και σημειώνει. Ναι, ο κύριος Μιούρερ δεν συμμετέχει, είναι supervisor, είναι υπεύθυνος για όλη τη λειτουργία την προπονητική. Είναι αυτός που καθοδηγεί τους Ολλανδούς προπονητές αλλά και εμάς στη λειτουργία. Σημειώνει τα πάντα. Θα μας κάνει μια αναφορά στο τέλος κάθε ημέρας. Κάνουμε και μια μεγάλη προετοιμασία για την επόμενη μέρα. Η πρώτη μέρα είναι αναγνωριστική. Θα χωρίσουν τα γκρουπ αυτοί όπως νομίζουν καλύτερα και σε σχέση με το επίπεδο και με βάση την ηλικία. Έχουν αναλάβει την πλήρη ευθύνη για τη λειτουργία την προπονητική του ΚΑΜ. Ο κύριος Μιούρερ καταγράφει τα πάντα ακριβώς όπως το είδατε και εσείς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ να είστε καλά.